Bosnia 200 μπάλα. Μα εδώ! Θα σε γα... Μαλάκα, Manchester United και με έδωσε γκόμενα ρε μπρο. Μαλάκα, Manchester United και με έδωσε γκόμενα ρε μαλάκα. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Μαλάκα. Νόμιζα Rashford ήταν legit. Μπρο, πώς μας γάμισε έτσι. Δώστε hype. Όλοι like, όλοι like, όλοι like, όλοι like. Subscribe, like. Αυτό κι άλλο ένα. Cristiano Ronaldo, Neymar, GR. Δώσε ένα καντέ, δεν γαμιέται, ένα καντέ. Ένα καντέ, όχι Ολυμπιακοί Λιώνες πάλι ρε μαλάκα. Όχι Ολυμπιακοί Λιώνες ρε μαλάκα. Όχι ρε το σόι σου ρε εμπλοκ. Εμπλοκ ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, όλες τις γαλίδες με έχει βγάλει ρε μαλάκα. Ένα καντέ δεν μπορεί να με δώσει. Πω. Cristiano Ronaldo, Neymar, GR, Ronaldinho! Bayern München! Μαλάκα, γιατί με βγάζει γυναίκες? Νταμτζανόβιτς! Μαλάκα, γιατί με βγάζει γυναίκες? Πώς, από πού φαίνεται walkout? Μάγκες, πώς φαίνεται το walkout? CVC. CVF. Παρέτζο. Οχ! Μαλάκα 86 κι αυτός. Φύγε να δω ρε μαλάκα πόσο πάκι έχεις. Φύγε να δω πόσο πάκι έχεις. Φύγε. Κάνε στην άκρη ρε μπρο. 49. Μαλάκα. Παίζει να είναι ο πιο για τον μπούτσο που υπάρχει μαλάκα. Τι 49 πάκ ρε μαλάκα. Τι 49 πάκ ρε μαλάκα. Κάτι καλό, κάτι πολύ καλό, κάτι νοσοκομείο, τζίκι, τι είναι αυτό δεν ξέρω, Σόμερ, μαλάκα αυτός νομίζω είναι καλός ρε, αυτός νομίζω είναι καλός, πήκαντε, πάλι αυτό το μη. Μαλάκα, θα τους γαμίσω. Ο άλλος του Ραμ και αυτός του Ραμ. Πόσοι του Ραμ είδες είναι ρε μαλάκα? Μαλάκα όλο το σόι μπάλα παίζουνε. Με έβγαλε πριν το του Ραμ. Τώρα με βγάζει τον άλλο το του Ραμ. Πόσοι του Ραμ ρε μαλάκα είναι του Ραμ ρε μαλάκα συνέχεια. Δημή. Έλα δώσει Cristiano Ronaldo. Μαλάκα! Cristiano Ronaldo είναι αυτό! Ρε γαμώ το Ράφα ρε μαλά... Τόσα χρόνια με κάνει clickbait. Πάντα έρχεται Cristiano Ronaldo και με βγαίνει ο Ράφα γαμώ το Ράφα. Μαλάκα πάντα. Κάθε χρόνο. Ράφα θα σε... Έλα δώσει κάτι. Έλα Γερμανία. Έλα. Χέρφα BCC Gang. Κεπ. Πόρμα για τον Μπούτσο είναι και αυτός ρε μαλάκα.